Θέλω να δούμε μία έτσι τραγουδίστρια που στέκεται στο πλευρό σας και θα τη δείτε κι εσείς. Για πάμε. Ελλάδα, είσαι έτοιμη? Με συγκινείς πάρα πολύ. Ήθελα να σου μιλήσω. Να ξέρεις ότι σε στηρίζω. Το ξέρω, Μανώλη μου, τι περνάς. Κάνε κουράγιο και ο Θεός θα σε βοηθήσει. Ξέρεις, ένιωσα ότι ήταν ένας δικός μου άνθρωπος. Αυτό που γίνεται στο Μανώλη και στην οικογένειά του με έπληξε αδικία, γι' αυτό βγήκα. Λέω, δεν μπορώ, θα σκάσω. Θα σκάσω, αλλά δεν μιλάει κανένας. Του πάρουν τα παιδάκια από την αγκαλιά της μανούλας τους. Για ποιο λόγο? Τι τους πείραξε, επειδή είναι ο χριστιανός? Να κάνουμε κάτι να τον βοηθήσουμε τον άνθρωπο. Τι είπατε? Να πάρει τα παιδιά του πίσω. Κάτι άλλο παίζεται εδώ. Κάτι σκοτεινό και πάρα πολύ σκοτεινό μάλλον. Εγώ το παίρνω και επιστημονικό στο θέμα. Wow. Επειδή έχει καθαρό DNA ο Μανώλης, γι' αυτό του κάνουν αυτά τα πράγματα. Να του πάρουν τα παιδιά. Σταματήστε να τον κυνηγάτε καθάρματα. Σταματήστε. Κοιτάξτε να φτιάξετε την Ελλάδα όπως πρέπει, αυτά που χρειάζονται, και αφήστε το Μανώλη ήσυχο και την οικογένειά του. Αλλά αυτοί είστε.